Γεια σας κύριε Φτιά. Μια δήλωση. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει, είναι θεϊκό. Η μεγαλύτερη παρέλαση του κόσμου, εδώ. Καλή δύναμη για τις εκλογές. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ. Κύριε Τσιβίκο, από τους ΑΧΕΠΑ, ο πρόεδρος των ΑΧΕΠΑ, μια δήλωση. Hello. Hello. What's the message for today? Well, είμαστε περήφανοι. We are very proud. Celebrating 203 years of Greek independence and at the same time commemorating, unfortunately, 50 years since the Turkish invasion and continued occupation of Cyprus. Our message is loud and clear. We will never stop fighting until Cyprus is liberated. Thank you. Ζήτω η Κύπρος. Καλή παρέλαση. We're so proud to be here with St. Paul's from Hempstead with my son, John. Thank you. And Zito Yelas. Thank you so much. Και έχουμε εδώ έναν άνθρωπο από την Ομοσπονδία, από την Επιτροπή Παρέλασης, ο οποίος κάνει παρέλαση με τη στερεά Ελλάδα. Κύριε Δημήτρη Παλιούρα, το μήνυμα της ημέρας παρακαλώ. Το μήνυμα της ημέρας. Καλή ερώτηση. Είναι η ανεξαρτησία της Ελλάδος που αποκτήθηκε μετά από αγώνα, πολύ μεγάλων αγώνα, κατά των Οθωμανών, 400 χρόνια υποδούλωση της Ελλάδος. Το 1821, 25 Μαρτίου, ο παλαιών πατρών Γερμανός ύψωσε την ελληνική σημαία και ζητήσαμε σαν Έλληνες την ανεξαρτησία μας, την οποία στην πάροδο των χρόνων την αποκτήσαμε και σήμερα εορτάζουμε τους απογόνους μας, οι οποίοι ιδρώσανε, το αίμα τους δώσανε, ό,τι χρειάστηκε για να είμαστε εμείς σήμερα και να λεγόμαστε ελεύθερη Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή παρέλαση. Welcome, welcome ladies. How is everything? Welcome Kastoria. Oh, thank you very much. What is the message for this day? What we want to say back in Kastoria in Greece? We celebrate and we honor them. That's right. We love you all so much, and we're really proud to represent our Castorian roots here in the States. Thank you so much. Proud, very proud. Thank you very much. Καλή παρέλαση. Ζήτω η Ελλάδα. Zito Yelada. Και έχουμε μαζί μας τον πρόξενο, τον κύριο Ντίνο Κωνσταντίνου. Μεγάλη μας χαρά και δική μας και δική σας φαντάζομαι. Έχουμε καλό καιρό αρχικά. Έχουμε καλό καιρό, είναι μια μεγάλη μέρα για τον ελληνισμό και ιδιαίτερα τον ελληνισμό της Νέας Υόρκης. Είμαστε όλοι πραγματικά περήφανοι που η καρδιά της Ελλάδας χτυπάει εδώ στο κέντρο του Μανχάταν, στην 5η Λεωφόρο. Νομίζω είναι μια τρανή απόδειξη του πόσο σημαντική είναι η ομογένεια. Ο ελληνισμός της Διασποράς είναι, θα έλεγα, αναπόσπαστο κομμάτι της Ελλάδας και θέλω εκ μέρους της ελληνικής πολιτείας να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους και αυτούς που παρελβάνουν και αυτούς που έχουν έρθει να παρακολουθήσουν την παρέλαση, διότι έχουν προσφέρει τα μέγιστα στην Ελλάδα και ένα μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Εμείς θα σας ευχαριστήσουμε για το σπουδαίο έργο και ιδιαίτερα το πολιτιστικό που έχει αλλάξει τελείως η ομογένεια στο χάρτη από τη στιγμή που αναλάβατε. Τα συγχαρητήριά μας. Ζήτω η Ελλάδα! Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ζήτω η Ελλάδα. Ούτως ή άλλως εμείς είμαστε εδώ για να προωθούμε την Ελλάδα όχι μόνο ως πολιτιστικό διαμάντι της οικουμένης, αλλά και για να κάνουμε περήφανους όλους τους Έλληνες στη Νέα Υόρκη. Ζήτω η Ελλάδα και χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Δημήτρη Καλαμαρά, ένα από τα πολύ σημαντικά άτομα που έχουν διατελέσει πρόεδροι της Ομοσπονδίας. Με τον Τίμιο Σταυρό σήμερα, το μήνυμά σας για την ημέρα παρακαλούμε. Ζήτω η Ελλάδα, δικαιοσύνη στον κόσμο όλο και God bless America, God bless Greece. Thank you very much. Να είμαστε καλά. Καλή παρέλαση. Hi, how are you? I'm good. How are you? What's the club, the Greek club, the name? DGK Parochial School in Bay Ridge. What's the message for today? What we want to say back in Greece? Zito Yelada. Zito Yelada. Thank you so much. Enjoy, ladies. Thank you. Come, join us. Hello. What's your name? Ελευθερία. Ελευθερία. Πολύ ωραίο όνομα. Ελληνικό. Με πολύ μεγάλη σημασία. Do you know what in Greek your name means? Freedom. Exactly. Πείτε μας από πού είστε. Από την Κρήτη. Μαζί. Το μήνυμα και το χαιρετισμό στην Κρήτη. Χαιρετισμούς όλους. Να έχετε καλή μέρα. Enjoy. Thank you so much. Καλή παρέλαση. Γεια σας. Το όνομά σας. Παναγιώτα, Λαδιά. Παναγιώτα μου, ποιο σύλλογο εκπροσωπείς? Το Holy Trinity, St. Nicholas, Από Island.
Ποιο είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε πίσω στην πατρίδα Ελλάδα? Δεν τους ξεχνάμε ποτέ, έτσι δεν είναι? Ποτέ. Πάντοτε να είμαστε υπερήφανοι και ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω. Καλή παρέλαση, ευχαριστούμε πολύ. Hello, welcome. What's your name? James Montesantos from Holy Resurrection, Brookville. What's the message for this day back in Greece? What we have to say to them that we don't forget them, never? The message is that we're all here together celebrating Greek independence, and we were blessed with a beautiful day. So thank you, and so happy to be here. Thank you. Ζήτω η Ελλάδα! Nah. Χαίρετε! Γεια σας. Το όνομά σας? Έφη Καραχάλιος, ζήτω η Ελλάδα μας και ελεύθερη Κύπρος. Χαίρετε! Το μήνυμα της ημέρας! Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω, περήφανη, περήφανη. Thank you so much! Hello, hello! Hi, how are you? Very well, how are you? I'm fine. What's your name? Michael Papagiannopoulos from St. Demetrius of Jamaica. What beautiful things are you doing over there? We're doing wonderful things, wonderful things. We have a beautiful Sunday school program, Greek afternoon school program. Father Konstantin Kalogridis is doing a wonderful job with the entire community. And a big congratulations to our president who's running over there, Konstantin Doukis. Thank you so much. What is the message for today? Zito Elas, Greece united, number 2 to no one, number 1, and that's it. Thank you so much. Γεια σου. Γεια σας, γεια σας. Χρόνια πολλά. Το μήνυμα σήμερα που στέλνουμε στην Ελλάδα. Το μήνυμα που στέλνουμε στην Ελλάδα είναι ότι η Ελλάδα είναι ζωντανή στη Νέα Υόρκη. Ευχαριστούμε. Hi, what's your name? Βασίλη. In what grade are you going? Στην Πέμπτη. Το μήνυμά μας για την Ελλάδα σήμερα. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το έθνος. What we're celebrating? 25th of March. Thank you so much. No Thank problem. you. Thank you. Και καλωσορίζουμε τη δόκτωρ Ειρήνη Γραψιά, υπεύθυνη του Επαγγελματινού Σχολείου του Αγίου Δημητρίου. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι που σας βλέπουμε στην παρέλαση, εσάς και το σχολείο. Και ρωτήσαμε ένα από τα παιδιά τι γιορτάζουμε σήμερα και ήξερε να απαντήσει. Πολύ σημαντικό. Σημαίνει ότι οι δάσκαλοι κάνουμε πολύ καλή δουλειά εκεί. Να διορθώσω μόνο, είμαι στο middle school και high school και στο απογευματινό διδάσκω. Είμαστε πολύ περήφανοι διότι κρατάμε την σύνδεση με τη μητέρα πατρίδα και τις ρίζες που μας χαρακτηρίζουν και έχουμε την ταυτότητά μας στην ελληνική εδώ στην Ομογένεια. Ευχαριστώ πολύ. Μας έκανε τη χάρη ο καιρός, αν και ξεκίνησε λίγο περίεργα. Βλέπουμε είναι γεμάτη Πέμπτη λεωφόρος. Το εθνικό αίσθημα είναι πάρα πολύ υψηλό. Συγχαρητήρια για την προσφορά σας. Συγχαρητήρια σε όλους τους δασκάλους. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Και δεν θα μπορούσα παρά να μην έχω μία από τις Miss. Συγχαρητήρια, Ελάινα Πούλος, welcome. Thank you so much. Congratulations. Ευχαριστώ, είμαι πολύ περήφανη που είμαι εδώ σήμερα και που όλοι οι Έλληνες της Αμερικής, της Νέα Υόρκης είναι εδώ και δείχνουν την αγάπη και την περηφάνειά τους για την πατρίδα μας. Και είναι μια υπέροχη ημέρα και είμαι τόσο ενθουσιασμένη που έχω τον τίτλο ως Miss Ελληνική Ανεξαρτησία, δεύτερη επιλαχούσα και είναι πολύ ωραία μέρα σήμερα. Ευχαριστώ. Πού είναι η καταγωγή σου? Είμαι από την Αύπακτο και την Αρκαδία και τις Σέρρες. Είμαι Ελληνοαμερικάνα δεύτερη γενιάς. Βλέπαμε πίσω, περνάει το Intercollegiate Hellenic Society Club. Ακόμη και άλλοι νέοι σπουδαστές. Έχουμε τελικά πάρα πολλούς Ελληνοαμερικανούς στα πανεπιστήμια. Βγάζει μία από αυτούς. Τι σπουδάζεις? Σπουδάζω ιστορία και πολιτικές επιστήμες στο Fordham, στο Bronx. Εξαιρετικά, σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Ο τίτλος είναι σημαντικός γιατί εκπροσωπείς όλη την ομογένεια. Δεν το χρειάζεσαι όμως, ήδη κάνεις και εσύ τη δική σου πορεία. Συγχαρητήρια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά, σε ευχαριστώ. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω 25η Μαρτίου. What's the message for today? Ζήτω η Κύπρος! What's your name? Σιάντι Καλογρίδης. What's the message for today? Ζήτω η Ελλάδα. Freedom to all.
Freedom to Cyprus. We never forget Cyprus. Amen. Freedom to all. Ζήτω η Ελλάδα. Thank you. What's the message for today? What's the message? Together. Ζήτω η Ελλάδα. Την Ελλάδα, ζήτω, ζήτω. Thank you so much. Hello. What's the message for today? What we say back in Greece? To say hello to everyone. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω Ελλάδα. Thank you. Και έχουμε μαζί μας μία από την εκπρόσωπο του ΔΣ του Πανκεραϊκού, την Νατάσα. Καλησπέρα. Κάνουμε παρέλαση όλοι μαζί μας. Έχετε φέρει τη φιλαρμονική. Έχει ξετρελαθεί ο κόσμος. Συγχαρητήρια. Το μήνυμα πίσω στην Ελλάδα για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είμαστε πάρα πολύ συγκινημένοι. Thank you. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Κύπρο, ζήτω η ελευθερία. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου, Πρόεδρε. Σήμερα είναι μεγάλη γιορτή, μεγάλη χαρά για την παρέλαση από τον τουρκικό ζυγό. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η πατρίδα, ζήτω όλοι οι Έλληνες παντού στον κόσμο. Κύπρος, Βορειοήπειρο, Μικρασία, παντού. Ζήτω η Ελλάδα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή παρέλαση. What's the message? What's the message today? What we are saying? Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες. Καλή παρέλαση, καλό υπόλοιπο. Hello. Hi, how are you? Very well. We are marching today for the Greek Independence Day parade. And proud of it. Both my parents are from Greece, my mother from Kythira, my father from Spetsis, and was raised and born Greek. Tell us a few things about the Panagia of... Panagia of Island Park, wonderful church, great priest. He makes everybody feel welcome. It's like one big family. He has gotten so many kids, young ages, from 5 years old all the way up to the teenagers, joining Goya, doing all great events. It's wonderful. Thank you so much. Ζήτω η Ελλάδα. Έλα, Πρόεδρε, και πέστα μας. Έλα. Τι κάνουμε? Μια χαρά είμαστε, εσείς. Πώς περνάμε? Χαιρόμαστε πολύ που σας βλέπουμε. Και εμείς το μήνυμα που στέλνουμε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα μας για την ελευθερία και ελευθερία στην Κύπρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Hello. What's the message? Ζήτω η Ελλάδα. What's the message? Ζήτω η Ελλάδα. Thank you. Thank you. Έχουμε τον πρόεδρο, τον κύριο Στεφανίδη μαζί μας. Το μήνυμα... Το μήνυμα καλή παρέλαση και καλή ελευθερία στην Κύπρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Hello, Σαν Νικόλα. What's the message for today? Ζήτω η Ελλάδα. Thank you so much. What's the message? Message is χρόνια πολλά σε όλους και ζήτω η Ελλάδα. Thank you. Και ενώ συνεχίζουμε να βρισκόμαστε στην 5η Λεωφόρο, αλλάξαμε σημείο, αλλάζουμε πλάνο και θέλουμε να καλωσορίσουμε τη βουλευτή μας από την Ελλάδα, την κυρία Κασιμάτη. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα στη Νέα Υόρκη για δεύτερη φορά, αλλά φαντάζομαι δεν μπορούσατε να χάσετε την παρέλαση. Εγώ να δείτε πόσο χαίρομαι, είναι πολύ μεγάλη η χαρά, η τιμή και η συγκίνηση. Ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση εδώ των συλλόγων να παρευρεθώ σε αυτή τη φοβερή παρέλαση. Δεν είναι η πρώτη φορά. Νιώθω υπερηφάνεια και τιμή. Η Νέα Υόρκη γέμισε Ελλάδα, αλλά πάνω απ' όλα γέμισε με τα μηνύματα για δικαιοσύνη. Δηλαδή το μήνυμα της δικαιοσύνης για την Κύπρο, για τα 50 χρόνια της τουρκικής εισβολής και κατοχής που κρατάει ακόμα και σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο είναι παράνομη και πρέπει να αρθεί. Αυτό το μήνυμα διατρανώθηκε από όλους τους Έλληνες σήμερα εδώ και έχει φτάσει στα πέρατα του κόσμου, υπενθυμίζοντας σε όλους ότι το φρόνημα το ελληνικό για ελευθερία και ανεξαρτησία είναι μέσα στο DNA μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω το έθνος, ζήτω ο ελληνισμός, ζήτω η δικαιοσύνη και η ειρήνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζοντας τις συνεντεύξεις, έχουμε πολύ
τη μεγάλη χαρά να έχουμε κοντά μας τον βουλευτή Κυκλάδων που έχει έρθει από την αγαπημένη μου προσωπικά Τίνο, τον κύριο Φίλιππο Φόρτωμα, να μας δώσει το μήνυμα για την ημέρα. Φαντάζομαι ότι είναι κάτι που δεν έχετε ξαναζήσει. Είναι η μέρα χαράς προσωπικά για μένα, αλλά και για όλους τους Έλληνες, η μέρα γιορτής. Η μέρα γιορτής, μιας και γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου για όλους τους Έλληνες εδώ στη Νέα Υόρκη, και είναι μια γιορτή για όλες τις αρχές και τους κανόνες και της Ορθοδοξίας και του ελληνισμού. Ένας ελληνισμός που σήμερα γιορτάζει στη Νέα Υόρκη και στις Ηνωμένες Πολιτείες, εδώ στην καρδιά της Νέας Υόρκης, στην 5η Λεωφόρο, όπου οι Έλληνες συνολικά δίνουν ένα βροντερό παρόν. Και εμείς μέσα από την Ελληνική Βουλή δίνουμε μια σημερινή παρουσία εδώ, αλλά και με άλλες δράσεις στο επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Έχουμε μαζί μας τον πρέσβη της Κύπρου, Παναγιώτη Κφυρίλα. Σήμερα όλη η παρέλαση είναι αφιερωμένη σχεδόν στην Κύπρο στα μηνύματα που ακούγονται για την απελευθέρωση και για τα 50 χρόνια της απαράδεκτης τουρκικής εισβολής. Να είστε χαρούμενος από τη μία, αλλά λυπημένος για το λόγο για τον οποίο γίνεται όλο αυτό σήμερα. Ένα μήνυμα θα θέλαμε από εσάς. Για μας στην Κύπρο πάντα αυτές οι μέρες είναι πικρόγλυκες. Αφενός είμαστε περήφανοι επειδή το έθνος γιορτάζει, το ελεύθερο ελληνικό έθνος. Απ' την άλλη φυσικά υπάρχει η δική μας κατάσταση όπου το ελληνικό έθνος είναι πληγωμένο και αναμένουμε μελλοντικά κάποτε τη λύτρωση τη δική μας. Φυσικά ευχαριστούμε όλους τους διοργανωτές που φέτος επέλεξαν να αναφερθούν στα 50 χρόνια της παράνομης τουρκικής κατοχής στην Κύπρο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας εμπνεύσει για να μας δώσει και τη δύναμη για να συνεχίσουμε σε αυτή την κατεύθυνση με μια προσπάθεια την απελευθέρωση της Κύπρου, τη δίκαιη επίλυση του Κυπριακού. Αλλά γενικά είναι πολύ συγκινητικές αυτές οι εκδηλώσεις. Να βλέπεις όλο αυτό τον ελληνισμό στο εξωτερικό, να νιώθει την πατρίδα, να το νιώθει στο αίμα του, να εκφράζει την περηφάνεια του για τον τόπο του. Και έτσι και εμείς με αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Συνεχίζουμε και αγαπητή Σοφία Στρουμπάκη, είμαστε ζωντανά. Ένα από τα πιο αξιόλογα μέλη της Επιτροπής, από τις λίγες μάχημες κυρίες της ομογένειας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Σε όποια επιτροπή και να την έχουμε βάλει μας έχει βγάλει ασπροπρόσωπους χωρίς καμία αμφιβολία. Πολιτιστική Επιτροπή Θέλεις, η κυρία Στρουμπάκη εκεί. Το Journal Θέλεις, εκεί να βοηθήσει έστω και την τελευταία στιγμή. Είναι πολλές οι επιτροπές, έχει κάνει τη γύρα της σε όλες με πολύ καλό και άξιο λόγου έργο. Το μήνυμα ολοκληρώθηκε επιτέλους η παρέλαση που εργαζόμασταν τόσο καιρό. Το μήνυμά σας και την εντύπωσή σας. Καταρχάς να πω ότι η φίλη μου η Αυγή είναι πολύ πληθωρική στα κοπλιμέντα, δεν είναι όπως ακριβώς τα λέει. Απλά είμαι μία εθελόντρια. Όλη η Επιτροπή έκανε μία φανταστική δουλειά, πάρα πολύ οργανωμένη, και σήμερα ακούσαμε από όλο τον κόσμο να συγχαίρει τους διοργανωτές, γιατί ήταν μια άψογη παρέλαση από πάσης απόψεως. Βέβαια σε αυτό συνετέλεσε και ωραίος καιρός και από ό,τι καταλάβαμε ο Θεός είναι Έλληνας. Και του χρόνου με υγεία και χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ. Κοντά μου έχω τον κύριο Κλεάνθη Μεϊμάρογλου, παλαιό πρόεδρο και εκτελεστικό πρόεδρο αυτή τη στιγμή. Τα καταφέραμε, φέραμε εις πέρα στην παρέλαση. Το μήνυμά σας στον κόσμο που μας βλέπει. Του χρόνου να κάνουμε μια καλύτερη παρέλαση, κάθε χρόνο και καλύτερα. Αυτή η παρέλαση είναι αφιερωμένη στους ανθρώπους, στους οπλαρχηγούς, οι οποίοι θυσιάστηκαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι, αυτοί που πολεμήσαν για μας, και εμείς τους τιμούμε με μια παρέλαση και μάλιστα με την παρουσία των Ευζώνων. Να είμαστε καλά και του χρόνου. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω ο ελληνικός στρατός. Περνάει ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής, ο κύριος Ελπιδοφόρος. Το μήνυμά σας για τη σημερινή ημέρα, μια που είμαστε ζωντανά στον αέρα.
Το μήνυμα το δικό μου δεν είναι διαφορετικό από το μήνυμα που μας έδωσαν οι άνθρωποι μας, οι Έλληνες και οι Ελληνίδες που παρελάσαμε όλοι μαζί στην 5η Λεωφόρο, με μπροστά τους ιερείς μας και τους κληρικούς μας, αλλά και όλος ο λαός. Είναι ένα μήνυμα ελευθερίας, ένα μήνυμα ενάντια σε κάθε βίαιο καθεστώς που προσπαθεί να μας περιορίσει και ένα μήνυμα δημοκρατίας. Χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά Κύπρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα κάνετε για την παρέλαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.